Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farmer Revolution. Σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω μία κάσκα ψεκασμού με αυτόνομο σύστημα τροφοδοσίας της εταιρείας Casco, το μοντέλο K80S TAF 8. Το σημερινό μοντέλο που σας είπα να σας παρουσιάσω σήμερα είναι το K80S TAF 8 με το φίλτρο ZA2P3, που είναι το φίλτρο με τη μεγαλύτερη προστασία που μπορούμε να βρούμε στη συγκεκριμένη έκδοση. Επίσης, στην ελληνική αγορά μπορούμε να βρούμε και την αντίστοιχη κάσκα, χωρίς όμως αυτόνομη τροφοδοσία, αλλά να παίρνουμε τροφοδοσία από το τρακτέρ μας, όπου εκεί το μοντέλο λέγεται K80S TAF 9. Η κάσκα έρχεται μέσα σε αυτή εδώ τη συσκευασία, σε αυτή εδώ την κούτα δηλαδή, οπότε πάμε να ανοίξουμε την κούτα να δούμε τι περιέχει μέσα η συσκευασία. Και ανοίγουμε την κούτα. Εδώ είναι το μοτέρ που χρησιμοποιούμε, όπου μεταφέρει ουσιαστικά τον αέρα στο χώρο της κάσκας. Εδώ είναι τα δύο φίλτρα που θα χρησιμοποιήσουμε, που συνδέονται πάνω στο μοτέρ. Εδώ είναι ο φορτιστής της μπαταρίας που θα χρησιμοποιήσουμε. Αυτή εδώ είναι η μπαταρία μας. Αυτό εδώ είναι το καλώδιο που θα χρησιμοποιήσουμε για να συνδέσουμε την μπαταρία με το μοτέρ. Και εδώ είναι η ζώνη όπου θα έχουμε πάνω μας, που θα συνδέσουμε την μπαταρία και το μοτέρ. Αυτό εδώ είναι το λάστιχο που θα χρησιμοποιήσουμε για να μεταφέρουμε τον αέρα από το μοτέρ στη μάσκα. Και εδώ είναι η κάσκα μας, πραγματικά πάρα πολύ ελαφριά και με πολύ καλής ποιότητας υλικά. Και εδώ είναι κάποιες τεχνικές οδηγίες. Αφού είδαμε τι περιέχει η συσκευασία όταν παραλαμβάνουμε την κάσκα, ας περάσουμε να δούμε περισσότερες τεχνικές πληροφορίες. Το μοντέλο της κάσκας είναι K80S TAF 8 με τα φίλτρα ZA2P3. Η κάσκα είναι φτιαγμένη από fiberglass υλικό με τρεις τρώσεις μόνωσης. Το κρύσταλλο είναι από πολυανθρακικό υλικό αντιθαμποντικό και έχει δυνατότητα τροφοδοσίας αέρα στο χώρο της κάσκας έως και 200 λίτρα το λεπτό. Βάρος κάσκας 700 γραμμάρια και βάρος kit ζώνης που αποτελείται από τη ζώνη, το μοτέρ, την μπαταρία και τα φίλτρα περίπου 1400 γραμμάρια. Η μπαταρία που χρησιμοποιούμε είναι ιόντων λιθίου, το μοντέλο LI870 με αυτονομία μπαταρίας πάνω από 8 ώρες και έχει δυνατότητα επαναφόρτισης μπαταρίας μέσα σε 3 ώρες. Αφού αναλύσαμε κάποια τεχνικά χαρακτηριστικά της κάσκας, ας πάμε σε έναν ελαιόναμο να κάνουμε ένα ψεκασμό καθώς η εποχή είναι κατάλληλη και με την ευκαιρία αυτή να τεστάρουμε και να δούμε πόσο άνετη είναι η κάσκα κατά τη διάρκεια ενός ψεκασμού. Πάμε!
Αφού κάναμε και τις απαραίτητες δοκιμές στον ελαιόνα μου, καθώς κάναμε και ένα ψεκασμό στα λεόδεντρά μου, οπότε με την ευκαιρία αυτή δοκιμάσαμε και την κάσκα. Πρόκειται σίγουρα για μια κάσκα όπου είναι κατασκευασμένη από υψηλής ποιότητας υλικά, είναι πάρα πολύ ελαφριά, δεν μας ενοχλεί καθόλου κατά τη διάρκεια των ψεκασμών το βάρος της, καθώς έχει και πολύ καλή εφαρμογή πάνω στο κεφάλι μας. Επίσης, έχει πολύ υψηλά στάνταρ προστασίας, καθώς ο αέρας που εισέρχεται στο χώρο της κάσκας είναι αποκλειστικά φιλτραρισμένος και δεν υπάρχει δυνατότητα να εισχωρήσει αέρας από το περιβάλλον, από το χώρο δηλαδή που ψεκάζουμε, στο εσωτερικό της κάσκας. Επίσης, επειδή είναι συνεχής η ροή του αέρα μέσα στο χώρο της κάσκας, δεν θα μπώνει το τζάμι μας. Το κόστος της κάσκας που παρουσίασα της εταιρείας Casco, το μοντέλο K80S TAF8 L8 με τα φίλτρα ZA2 P3 είναι στην τιμή περίπου των 650 ευρώ ανάλογα το κατάστημα που θα την προμηθευτείτε. Να επισημάνω ότι πρόκειται για την κάσκα όπου έχει αυτόνομη μπαταρία, καθώς αν επιλέξετε το μοντέλο όπου έχει τροφοδοσία από το τρακτέρ, τότε η τιμή είναι αρκετά χαμηλότερη. Φτάνοντας στο τέλος του σημερινού βίντεο, είδαμε μια κάσκα ψεκασμού της εταιρείας Casco με πολύ υψηλά στάνταρ προστασίας αλλά και ποιοτικής κατασκευής. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για ακόμα μια φορά στην εταιρεία Casco Ιταλίας για την παραχώρηση της συγκεκριμένης κάσκας για τις ανάγκες του βίντεο. Αυτά από μένα και μην ξεχνάτε, κάτω δεξιά πατάτε το κουμπάκι που λέει εγγραφή και δίπλα το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για το καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας!